πολίτης Ρόδου. Μας τιμούν και είναι μαζί μας και η Πρέβεζα, οι μαθητές από την Πρέβεζα, πλήρωνται από την Αρσένα Σκοπίνου, μερικοί μηχανικοί και οι υπόλοιποι Μαρκονέοι Πειραιά και Αστροπίνου. Δεν θα σας βγάλω μεγάλο λόγο γιατί προέχει η Ρόδος να μιλήσει. Εγώ έκανα ένα ταξίδι ωραίο μαζί σας να σας βρω. Χάρηκα πάρα πολύ. Το ταξίδι όμως είχε και φουρτούνες όταν έβρισκα συμμαθητές να έχουν φύγει. Είχε και απογοητεύσεις από συμμαθητές που ήσαν αρνητικοί. Όσο όμως συναντούσα αυτά, τόσο εγώ πήγαινα πιο μπροστά. Με κάνανε να πηγαίνω να σας βρω μέχρι την τελευταία στιγμή. Ο τελευταίος είναι ο Πεφάνης και η Κωνσταντινίδου η Μαρία, οι δύο συμμαθητές. Να ευχαριστήσω, μας τιμούν οι καθηγητές εδώ. Είναι ο κύριος Παγιαβλάς από τη Ρόδο. Και τώρα επιτυχημένοι επαγγελματίες και συνταξιούχοι. Αφού συμπληρώσατε ορισμένο χρόνο στη θάλασσα, βγήκατε μετά από καιρό στη σύνταξη και όλοι, εντάξει, δεν έχω κάνει τραγουδιστές. Λοιπόν, ποιο τραγούδι? Λοιπόν, είμαι ευχαριστημένος, πρώτος που σας βρίσκω εν υγεία και δεύτερον, πληροφορήθηκα ότι πήγατε πολύ καλά στη ζωή σας, πράγμα το οποίο αποτελούσε όσο καιρό ήμουν αδικητής σας και τον αντικειμενικό μου σκοπό να σας μάθω αρχές και όχι τάτα του. Διότι όταν έστελνα τα αποτελέσματα πάνω στο Υπουργείο, το ξέρατε ότι σας πέρναγα όλους και μία χρονιά
μου κάνανε την παρατήρηση και μου είπαν μα όλοι είναι τόσο καλοί. Η απάντηση μου ήταν, χωρίς να θέλω να μειώσω τους άλλους συναδέλφους, ότι ο τελευταίος από εδώ πέρα, από τις σχολές, εκπροσωπώ τους συμμαθητές μου, συμφιλητές μου από τη σχολή Αντεσέμ Ρόδου και θα ήθελα να σας πω το εξής. Όλη αυτή η όμορφη βραδιά οφείλεται στην Αδριάννα, την πολίτη του, την οποία θα ήθελα να την προχωρήσουμε. Στην ομιλία της λοιπόν στην αρχή ανέφερε ότι η σημερινή βραδιά ξεκίνησε από τους ασυναντιστές, από τους απόφοιτους της σχολής της Αντεσέμ Ρόδου. Έτσι λοιπόν εμείς, σαν απόφοιτοι της σχολής αυτής, μαζί με το διοικητή μας, τον κύριο Παγιαβλά, τον Άπαθο, θέλω να τον χειροκροτήσουμε και δημόσια. Έχουμε μια ηθική υποχρέωση να ευχαριστήσουμε, γιατί στο πρόσωπό της σήμερα νιώσαμε βαθιές συγκινήσεις, κάποιοι μέσα στα παιδιά και σαν να είμαστε 18 και 20. Θα ήθελα στην πρώτη φάση να σηκώσω όλους τους συμμαθητές μου, τώρα συμφιλητές μου εδώ πάνω, τους ασφαλιστές της Ρόδου. Δεν χωράμε. Λοιπόν, θα θέλαμε, αν έχετε την καλοσύνη, ακούστε. Θα θέλαμε να θυμάσουμε την κυρία Πολίτου να έρθει εδώ μαζί μας. Ένα χειροκρότημα, δεν βλέπω. Και θα ήθελα επίσης, τιμώντας στο πρόσωπό της, και εκπροσωπώντας όλους τους συμμαθητές μου, δίνω το μικρόφωνο στον κύριο Παγιαβλά για να της πει ένα μεγάλο ευχαριστώ, το οποίο εκφράζει και εμάς. είναι δείγματος των παλαιών μαθητών και συναδέλφων αξιωματικών του εμπορικού ναυτικού, διότι τώρα όλοι αυτοί είμαστε συνάδελφοι. Εγώ είμαι του λιμενικού, αυτοί είναι του εμπορικού ναυτικού. Θα ήθελα να ανακηρύξω ως επίτιμο την κυρία Πολίτου Ανδριάννα για τις άοκνες προσπάθειες τις οποίες κατέβαλε και καταβάλει για την συσπήρωση των αποφύτων των σχολών για την επιτυχία της σημερινής εκδηλώσεως, η οποία ήταν άνευ προηγουμένου. Είσαστε απόψε εδώ. Ένα ευχαριστώ από μένα για σας, με όλη μου την αγάπη. Πάντα υγεία και χαρά και όσοι ταξιδεύουν καλά ταξίδια. Σταύρος Οικονόμου. Τελείωσε στη Τελείωσα Ρόδο. το 76-78 τη σχολή του Ρόδου. Ταξίδεψα μέχρι και το 90 και τώρα ασχολούμαι με την εστίαση. Μάσα και Οικογενειακά, πώς πήγες? παντρεμένος είμαι, μένω στο Μαρούσι Αττικής πάνω από το μόλ. Όποιος θέλει, παιδιά δεν έχω, ασχολούμαι με τη δουλειά. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Σταύρο. Έχω το πάμπικο, το ψητοβολείο πάμπικο. 76-78 Ρόδος, σωστά? Σωστά. Ταξίδεψα ένα χρόνο όλο και όλο. Ένα χρόνο. Χρόνο τα παράτησα και τώρα είμαι στην υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας 32 χρόνια. Η όμορφη κυρία δίπλα σας είναι σύζυγος? Η σύζυγος. Τελείωσα σχολή της Ρόδου, φέτος Περιμένει να ταξιδέψει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πόσα παιδιά? 2 παιδιά. Ένα κορίτσι, ένα αγόρι, η κόρη Δανία μεταπτυχιακό. Ο γιος τελείωσε ΑΣΟΕ. Με τη σύζυγο, την ίδια. Με την ίδια, πάντα. Ο Σπύρος ο Βρανάκης. Βρανάκης, ο Σπύρος από το Φρακο.
Στραβοκάστελο. Τα Σφακιά. 76-78. Ρόδο. Ρόδο, 3,5 χρόνια τουριστία. Ασχολούμαι με αγροτουριστικά. Αγροτουριστικά. Στα Σφακιά. Στραβοκάστελο Σφακίου. Έχει μια πανέμορφη ταβέρνα και ένα πανέμορφο δωμάτιο στο Στραβοκάστελο. Όποιος θέλει μπορεί να περάσει φανταστικές διακοπές. Έχεις και δύο κοπέλια με αυτό. Έχω και δύο κοπέλια. Να σου ζήσουνε. 2,5 και 5. Να σου ζήσουνε. Έχω πολλή δουλειά μπροστά μου ακόμα. Σύνταξη αλλάζει. Ευχαριστούμε. Είσαι ο Αντωνίου Νίκος. Αντωνίου Νίκος. Τελείως τη Ρόδο και εσύ το 76-78. Ναι. Μάλιστα. Μετά τη Ρόδο τι έκανες? Ταξίδευτα. Πόσα χρόνια? 1,5 χρόνο. 1,5 χρόνο και μετά τι έκανες? Παντάρος και τώρα έχω φορτηγά. Τι τώρα? Φορτηγά. Φορτηγατζής. Παντρεύτηκες παιδιά? Ναι, έχω δύο παιδάκια. Δυο παιδιά να σου ζήσουν μεγάλα? Όχι και πολύ, 23 η κόρη μου, 20 ο μικρός. Μασούρας Χριστόπουλος από το προσήλιο Ιωαννίνων, Τζομπέρβα. Τελείωσες στη Ρόδο και εσύ το 77-79. 76-78. Ταξίδεψα μέχρι το 1985 και έκτοτε είμαι στα Γιάννα ταξιτζής. Ταξιτζής στα Γιάννενα. Πολύ ωραία. Παιδιά, οικογένεια. Είμαι πατρεμένος από το 85, έχω δύο αγόρια. Να σου ζήσουμε 28 και 29. Να σου Αστονιάδης Σταύρος, σειρά 76-78 από Νέα Κίου Αρκολίδας, υπάλληλος στην ΙΠΑ, παντρεμένος με μία κόρη. Κωνσταντίνος Κοκοσιούλης, ευχαριστούμε πάρα πολύ τους οργανωτές της εκδήλωσης και ελπίζουμε ότι και του χρόνου θα παρευρεθούμε πάλι. Υγεία σε όλους. Είσαι στην Έμι, από ό,τι ξέρω. Ναι, στην Έμι στον καιρό, όποιος θέλει καιρό, παιδιά. Παντρεύτηκες, έκανες παιδιά. Παντρεύτηκες. Παντρεύτηκα. Τι όλα, φάκελο θα μου κάνεις, ρε. Βέβαια, ναι. Πόσα παιδιά έχεις? Δύο αγόρια. Να σου ζήσουν. Να είστε καλά. Ονομάζομαι Βίλνες, Γεωργίος από Κόρινθο. Γύρω στα 5 με 6 χρόνια υπηρεσία έκανα. Μένω μόνιμα στην Κόρινθο τώρα, εργάζομαι με ιδιωτικό τομέα. Οικογένεια με 2 παιδάκια. Όλα καλά. Θα έχεις επαφή με τον Ακακροπόπουλο. Ωραία. Γιάννης από Χίο. Καλά υγεία σε όλους, καλή δύναμη και καλό κουράγιο. Είσαι στην αρχαιολογική υπηρεσία? Όχι, είμαι στην αρχαιολογική υπηρεσία, ναι. Το Υπουργείο Πολιτισμού. Να είσαι καλά. Δημήτριος, συνταξιούχος και πολύ ευτυχισμένος. Μπράβο. Ταξίδεψες, δεν ταξίδεψες? ΝΑΤ, συνταξιούχος από τον ΝΑΤ. Από τον ΝΑΤ. Φουλ σύνταξη δηλαδή. Καραβίσκος. Οικογένεια. Οικογένεια. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Εδώ. Ασούλας Γιώργος. Ασούλας ο Γιώργος. Ίδια σχολή. Το 94. Έβγαλα τη σχολή το 78. Τώρα ασχολούμαι με μεταφορές προσώπων, τουρισμό κλπ. Να είστε όλοι καλά. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε. Τάσος Κατσούλης, συνταξιούχος ΝΑΤ. Και εσύ, Καραβίσκος. Μπράβο, ρε παιδιά. Χάρηκα πολύ που συναντηθήκαμε για να ξανασυναντηθούμε. Η επόμενη, το επόμενο τόλμα θα είναι τριήμερη εκδρομή στη Ρόδο. Ακόμα καλύτερα. Ο Τσίφ. Φραγίσος Βόγκυρας από Μυτιλήνη. Κατοικοδρεύω μεταξύ Πάτρας και Μυτιλήνης. Πολύ ωραία. Ταξίδεψες για λίγο από ό,τι ξέρω. Ταξίδεψε για λίγο. Στη συνέχεια μπήκα στο Πολυτεχνείο στην Πάτρα στους ηλεκτρολόγους, μηχανικούς και στο λιμενικό. Και τώρα είμαι απόστατος του λιμενικού. Πολύ ωραία. Πόσα παιδιά? 4. Να σου ζήσουνε. Και έχω και την κόρη μου τη μικρότερη εδώ. Να και η κόρη. Την μικρότερη κόρη. Ωραία. Και... Αυτό το
κάμερα. Εγώ μετά σταμάτησα, αλλά εσύ δεν μου αλλά πολύ βρίσκει. Τι έγινε, τι κάνει. Χαιρόμαστε, διδασκάλου 77-79. Χαιρόμαστε που είστε εδώ κοντά μας, μαζί μας. Είστε ακόμα στη Ρόδο? Ακόμα στη Ρόδο και χαίρομαι που όλα τα παιδιά εδώ τα βρήκα υγιή και είναι πάρα πολύ από καλά που καταστημένα. Τώρα δεν γίνεται να ξανακάνουμε καμιά χρονιά γιατί τότε ήταν καλά. Παιδιά, ξαναπάμε σχολή. Έπαισα μέχρι 2 μήνες, πιάνω τα πόδια μου. Έπαισα μπάλα στο 5x5. Τερματοφύλακα. Λευτέρης Καταρέλος. Λευτέρης Καταρέλος. Που δεν θέλει να μεγαλώσει. 76-78 Ρόδο. 76-78 Ρόδος. Μάρκαρες. Αμέσως. Αύγουστο. Πόσα χρόνια? Με συνολική υπηρεσία 3 χρόνια. 3 χρόνια και μετά? Και μετά είπα 32 χρόνια. 32 χρόνια. Είσαι στη Μυτιλήνη, στοιχείο. Στοιχείο. Η οικογένεια? 2 παιδιά. Να σου ζήσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαι στη νεότερη χρονιά, 78-80 και σας μιλάει ο Φραγκόπουλος. Ο Παναγής. Κύριε Φραγκόπουλε. Μάρκο 2 χρόνια. Στρατιωτικό και μετά στην ΥΠΑ. Όπου υπηρετείς ακόμα? Όπου υπηρετώ ακόμα. 3 παιδιά. 3 παιδιά. 3 κορίτσια, γιατί ασηματιστές κάνε κορίτσια. Καταχαίρεση. Καποφανάσης ο Σωτήρης. Καποφανάσης και Σωτήρης. Ήμουν από το Αιγύσου. Εγώ μετά ταξίδεψα και εγώ μετά τη σχολή με Λιβανό, Σέρες. Πόσα χρόνια? Για 4 χρόνια. 4 χρόνια και μετά? Και μετά πήγα Πάτρα Ιταλία. Βεντούρι, Superfast, 10 χρόνια και τώρα είμαι στη Μετρογκάζ. 12 χρόνια φτιάχνω. Φουλ τέτοιο ναυτικός δηλαδή. Μπράβο. Υπηρεσία 26 χρόνια ζωντανή. Οικογένεια? 2 παιδιά, η κόρη μου οικονομικά, μεταπτυχιακά, ο μικρός μηχανολόγος. Πάμε για εικόνια εδώ σε λίγο. Θα σου ζήσουμε. Δύσκολες εποχές. Στο ίντερνετ δεν λέω τίποτα. Ό,τι θες πες και το ίντερνετ είναι. Πες ό,τι θες. Λέγε. Τι θα σου πω. Ονοματεπώνυμο. Α, ονοματεπώνυμο. Δεν το θυμάμαι, το έχω ξεχάσει κι αυτό. Πώς η Κασογιάννης είναι. Ταξίδεψες λίγα, Ακόμα ταξιδεύω. Ακόμα ταξιδεύεις. Ακόμα ταξιδεύω. Εν ενεργεία. Αυτό είναι. Και έχουμε ακόμα κάνα 2 χρόνια μέχρι να τελειώσω. Οικογένεια? Μόνο παντρεμένος. Να μου σε ποιούσεις 78-80 σειρά. Σε είχαμε δευτεροετή παιδί. Σε ποιο θάλαμο ήσουν? Σε ποιο θάλαμο ήσουν? 5ο έτο. Λοιπόν, πήγαμε σύνταξη καπεταναίοι. Και εσύ καπετάνιος? Καπετάνιος και πήγαμε και σύνταξη. Και καπετάνιο στο γραφείο τώρα. Θα βλέπει και εφορία τώρα, τίποτα. Δηλωμένος είμαι. Οικογένεια? Οικογένεια, 2 παιδιά, 2 κόρες, 20 χρονών, 21. Περικλή. Λοιπόν, Ανδρέν Ρόδου, τιμημένη σχολή, έτσι, φοβερή σχολή, με όλα τα παρελθόντα, τα εσωτερικά και τα εξωτερικά. Τα περισσότερα τα εξωτερικά, τα ξέρεις τι κάναμε. 78-80, εσύ 77-79. Δεν ταξίδεψα πολύ, γύρω στα 3 χρόνια ταξίδεψα. Γύρω στα 3 χρόνια ταξίδεψα. Μετά πήγα έξω, πήγα φαντάρωση που δεν ήμουν μεγάλο. Παντρεμένο, με 2 κόρες, 2 εγγόνια. Μπράβο κύριε μεγάλε. Υπάλληλος ΔΕΗς, έκανα 2-3 χρόνια παίρνω σύνταξη. Αν θα την πάρουν και αν θα μας τη δώσει ο κύριος Κατρούκαλος. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ σωστή η εκδήλωση αυτή. Αρκετά άτομα έχουν έρθει εδώ. Όπως είπαμε και προηγουμένως, θα ήθελα όμως περισσότερο να ήμασταν μόνο η Ρόδος. Τώρα από εκεί πέρα εντάξει. Αυτά, να είσαι καλά, μερικοί. Ηλιόπουλος Δημήτριος, σειράς 72-74 της Ρόδου. Πιο παλιός. Ναι,
Το κακό είναι ότι δεν βρήκα συμμαθητές με τους από έναν άλλο που πρέπει να είμαστε. Με τον Κανιαμό, τον Γιάννη ήσουν μαζί, ο Κανιαμός. Ναι. Ήτανε ο Κανιαμός μαζί σου, ήτανε. Ναι. Δεν το βλέπω γι' αυτό. Ναι. Ήρθαμε πολύ χαρά, περιμένοντας να βρω κι άλλους στη σειρά μου, αλλά δεν πειράζει, όλοι οι συνάδελφοι είμαστε και να το ξανακάνουμε. Σηκώνα, Βερσέλη Ρόδου 76-78. Ταξίδεψες? Ταξίδεψα 1,5 χρόνο μόνο, αλλά μετά με ερωτεύτηκα. Ερωτεύτηκες στη... Και έπρεπε να σταματήσω. Αυτά. Και μετά πήγα στη βιομηχανία Τσιμέντα Τιτάν και από εκεί 35 χρόνια συν αυτά έτη που λένε έφυγα με σύνταξη. Πριν 5 χρόνια. Παιδιά. Έχω 2 κόρες. Να σου ζήσουν. Η μία είναι 26 και η άλλη είναι 24. Πάμε για εγγόνια που να είναι. Πρώτα Θεός και 2 αραγωνιασμένες, περιμένουμε να παντρευτούν, να ξεπλέξουμε και εμείς να ησυχάσουμε. Ωραία, ωραία. Ευχαριστούμε. Γεια σου Ταράση κύριε. Σειρά 76-78 Ρόδο. Ταξίδεψα 2,5 χρόνια στην αρχή. Συνεχεία από το 85 στον ΟΤΕ στο παράκτιο, πάλι τη δουλειά του ασημαντιστή. Μέχρι το 2013 βγήκα σε πρόγραμμα εθελουσίας εξόδου. Έχω ένα κοριτσάκι 20 χρονών, στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο στους ελευθερόλογους μηχανικούς. Είμαι καλά, οι αναμνήσεις είναι υπέροχες, χάρηκα πολύ που είδα όλους από τους εδώ τους φίλους. Πραγματικά ήταν πολύ συγκινητικές στιγμές. Ευχαριστώ. Έβγαλες τη Ρόδο το 76-78, μάρκαρες. Ταξίδεψα όλα τα χρόνια. Όλα τα χρόνια ακόμα. Συνταξιούχος είμαι από την ΑΜ. Συνταξιούχος του ΝΑΤ. Πολύ ωραία. Οικογένεια. Ναι. Παιδιά. Ένα κοράκι 9 χρονών. Να σου ζήσουνε. Είσαι ο Κουρέτας, το μικρό Γιώργος. Τελείωσε τη Ρόδο και εσύ. Μάρκαρες. Λίγο. Πόσο? 2 χρόνια. 2 χρόνια. Και μετά τι έκανες? Αγρότης. Αγρότης. Από ποιο μέρος είσαι? Ζώμενο με υγεία. Πολύ ωραία. Οικογένεια έκανες? 2 παιδιά. Να σου ζήσουν μεγάλα, μικρά. Μεγάλα. Πάμε για εγγόνια. Πάμε για εγγόνια. Πρώτος. Ευχαριστούμε. Λουλακούδης, Γιάννης. Έχω ταξιδέψει 2 χρόνια περίπου και μετά σταδιοδρόμησα στην αστυνομία. Αυτή τη στιγμή είμαι συνταξιούχος εδώ και 6 χρόνια περίπου. Έχεις το αγόρια μετά. Δίδυμα. Φωτογράφη, ναι. Ευχαριστώ τον Παπαδημητρίου. 76-78 Ρόδος, σωστά. Σωστά. Μάρκαρες. Ναι, βεβαίως. Πόσα χρόνια? Από το 78 που αποφοιτήσαμε μέχρι το 85. 61 μήνες θαλάσσια υπηρεσία πραγματική. Στη συνέχεια πήγα εποχιακό στο Υπουργείο Πολιτισμού και έχω πάρει τώρα εδώ και 2 χρόνια σύνταξη. Καλοφάγωτη. Ευχαριστώ. Να φάσω, να βάζεις όλη την Ελλάδα μέσα. Ευχαριστώ. Αναγνώρισα το πτυχίο της σχολής στο Υπουργείο Πολιτισμού και σαν ΤΑΦΕ διοικητικών λογιστικών έχω πάρει τώρα σύνταξη. Ελπίζω. Η οικογενειακή εξέλιξη. Παντρεύτηκα, 2 παιδιά έκανα, ένα αγόρι, ένα κορίτσι. Έχουν αποφοιτήσει από το Πολυτεχνείο και τα 2. Η κόρη τώρα κάνει ταυτιακό στην Αγγλία. Ο γιος δουλεύει στην Πάτρα. Να τα δεις παντρεμένα και να δεις πολλά εγγόνια. Ευχαριστούμε πολύ. Ταμβάκης Αναστάσιος, 78-80 Ρόδος. Είσαι από? Από Εύβοια, από Κίμη. Ταξιδέψαμε 3,5 χρόνια. 3,5 όπως οι περισσότεροι. Και μείναμε εδώ στο Υπουργείο Δημόσιας Τάξης. Από το 87. Σύνταξη πήγες? Όχι ακόμα. Το παλεύεις μάχη? Το παλεύουμε. Η οικογένεια? Οικογένεια 2 παιδιά. Ένα αγόρι, ένα κορίτσι, μεγάλα. Μπράβο. Πάμε για εγγόνια. Έχουμε και 2 εγγόνια. Να σου ζήσουνε. Να δεις και τις έκονα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε για την παρουσία. Είσαι ο Παστάς Τριαντάφυλλος. Από Εδιψό. Από Εδιψό. Ναι. Πρώην ασηματιστής και τώρα υποπλήρχος. Τελείωσες τη Ρόδο 77-79. Πάρα πολύ σωστά. 77-79 και μετά πήγα σχολή εμποροπλιάρχων. Άρα είσαι ναυτικός μέχρι τώρα, μέχρι το Κόκαλο. Και συνεχίζω. Και συνεχίζεις, έχεις οικογένεια. Οικογένεια, παιδιά. Βεβαίως είναι παντρεμένος και έχω μια κόρη 10 χρονών. Να σου ζήσει, να τη δεις στη φούλα. Ευχαριστούμε πολύ.
Ευαγγελούδη. Κωνσταντίνου του Χρήστου. Τέλειωσα τη σχολή ασυρωματιστών Ρόδο 1977-1979. Εργάστηκα 10 χρόνια. 10 χρόνια στα καράβια, πολύ ωραία. Και τώρα μένω στο Πλημμυρικό Δημοτικού Εύρου. Είσαι αγρότης? Αγρότης. Παντρεμένος και εσύ? Παντρεμένος. Μπράβο, καλά να πάθεις. Παντελάκης. Δημήτρης από Ναύπλιο. Γεια σου ρε Δημήτρη. Περικλή, ευχαριστούμε που έκανες όλο αυτό το κόλπο. Τιμή μας που είσαι εδώ. Παντρεμένος με 2 παιδιά, ψάχνω για νυφάδες. Αλλά δεν με βρήκα παιδιά, όχι κόλπα. Ψάχνει για νυφάδες. Μπεκιαρούδης. Λοιπόν, 2 χρόνια στα καράβια, τώρα αγρότης. Αγρότης τώρα, μπράβο. Ας αγγελόμαστε, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σου Λαβάνη. Γεια σου Πέρι. Γεια σας παιδιά, σε όλους, γεια. Είσαι από τα Τρίκαλα? Είναι από τα Τρίκαλα. Παντρεμένος με την κυρία από εδώ. Έχουμε και 3 κόρες, μένουμε μόνοι μας στα Τρίκαλα. Τα τηλέφωνα θα τα αφήσουμε στο τέλος. Έχεις πόσα παιδιά? 3 κόρες. 3 κόρες θα σας ζήσουνε. Κάλες και βάζεις. Συστήσου. Κουτσονικολής Κωνσταντίνος της μάνας του, σίγουρα του πατέρα του δεν ξέρω. Ωραία. Αποφύτησα από τη Ρόδο και εσύ. Και από τη Ρόδο, ναι. Μάρκαρες. Μάρκαρες. Μάρκαρα. Τι μάρκαρα? Μάρκαρες λέω. Ναι, για λίγο. Για λίγο. Και μετά. Για ένα χρόνο. Μετά τι έκανες? Μετά πήγα στην αστυνομία. Στην αστυνομία. Την ένδοξη Β' εκεί, ναι. Ωραία. Και τώρα? Και τώρα είμαι Ελευθέρας Βοσκής. Όπου βρίσκω χορτάρι τρώω. Ωραία. Παντρεύτηκες, έκανες οικογένεια, παιδιά? 4 τον έχω. Να σου ζήσουνε. Να δεις εγγόνια είναι. Εγγόνια και 2 εγγόνια. Και τις έκονα να δεις. Τον αγαπητό Ζορμπά Γεώργιο. Τα λόγια περισσεύουν. Λέγε. Ό,τι είπαμε εδώ να μην. Πες 2 λόγια. Αυτά τα δικά μας δεν τελειώνουν καμιά φορά. Καλά, πες 2 λόγια ρε παιδιά. Απέ Γεωργιά. Είσαι στις Σέρρες ακόμα? Ταξίδεψα λίγα χρόνια, αρκετά ή λίγα δεν ξέρω, στο 96. Τώρα βρίσκομαι στις Σέρρες, ασχολούμαι με ανακοινήσεις και Μπράβο. Έχεις και μια κόρη που έμαθα? Όχι, ένα γιο έχω. Και ένα γιο? Από πρώτο γάμο είμαι χωρισμένο. Μπράβο, μπράβο. Γιωργαντάς. Γεια σου ρε Αθανάση. Θανάσης ο Καντάς, τελείωσα και εγώ τη Ρόδο, μαζί με τους Μάκες Μαρκόνιδες τελείς Δευτιλίας. Έτσι, αυτό να λέγεται. Ταξίδεψα 23 χρόνια, άλλαξα ειδικότητα βέβαια, έγινα οικονομικός και τώρα είμαι συνταξιούχος. Έχω 2 μεγάλα παιδιά, αυτοποιημένα. Εγώ παραμένω ακόμα παντρεμένος. Τι θέση πέρασαν? Πέρασαν 30 χρόνια. Κάλης Δεπεντζής. Μορφή. 1977 τάξη, ο Λίγων από Μαρκόνης, το υπόλοιπο Ιδιώτης. Περνάω καλά με τα φιλαράκια μου. Χαίρομαι που σου βλέπω μετά από τόσα χρόνια. Συνεχίζει να είναι καλό παιδί. Τριήμερη για Ρόδο του χρόνου εγκρίνεις? Εγκρίνω εκδρομή στη Ρόδο, τριήμερη, ελάχιστο, να ξαναπερπατήσουμε στους δρόμους που ήμασταν νεαρά παιδιά. Μπράβο στο Περικλή για ό,τι Το πάρω μου, το Πεκαρούδι. Το Δημήτριο. Ταξίδεψε 3-4 χρόνια. Είναι χρυσοχώος τώρα και μέσα στην Καλκιδική. Σκίσεις. Πρεγμένες καρτοπετσέτες. Και έχεις και 2 δίδυμα. 5,5 χρονών να σου ζήσουνε. 2 κοριτσάκια. Να σου να μου τα φιλήσεις. Αυτά τα λίγα. Ήταν μαζί με εμάς ή μεγαλύτερο?